Δώσαμε ραντεβού για το επόμενο πρωί στο σεφ και μου είπαν να φορέσω κάτι άνετο και μετά αφού έφτασα εκεί μου είπαν... Τι μου είπαν? Τι λες ρε άτομο, τι παρκούρ. Τι παρκούρ. Μα δεν θα μπορώ να κάνω αυτά που θα μου δείξει. Τι σημασία έχει τι σφιγμούς θα δείχνω? Ωραία, εντάξει, δεν νομίζω. Το κάνω, αλλά δεν νομίζω. Ευτυχώς ήταν εκεί ένας ειδικός, ο Παναγιώτης. Τώρα ευτυχώς ήταν εκεί ειδικός. Όλα αυτά είναι σχετικά. Με λένε Παναγιώτη Αλμανλή. Είμαι 31 χρονών και ασχολούμαι 4 χρόνια με το παρκούρ. Το παρκούρ είναι ουσιαστικά ένας τρόπος μετακίνησης μες στην πόλη. Τυπικά λέγεται ότι είναι από ένα σημείο Α σε ένα σημείο Β, από το πιο σύντομο δρόμο, ξεπερνώντας ό,τι εμπόδιο βρεθεί στο δρόμο σου. Θα τα πω εγώ, ο Παναγιώτης, παρκουρίστας, ο οποίος λοιπόν θα μου μάθεις... Παρκούρ. Θα μου μάθεις παρκούρ. Σε πρώτη φάση έπρεπε να μάθω τα βασικά volts. Να πηδάω, μάντρες δηλαδή. Λοιπόν, τα volts είναι πάρα πολλά. 220 volt. 220 volt. Το τραγουδάω στο επεισόδιο. Ήμουν σίγουρη. Τώρα το σκέφτηκα, θα το σίγουρα το. Το πρώτο και πιο εύκολο από όλα είναι το step volt. Εδώ. Αντίθετο πόδι. Ναι. Περνάμε. Εντάξει. Πολύ εύκολο. Έτσι, έτσι και έτσι. Ακριβώς. Δεν μπορώ τώρα. Ξέρεις τι φοβάμαι. Μήπως κάνω έτσι και μετρήσω τα δόντια μου στο πάτωμα. Εντάξει, το κατάλαβα. Ορίστε. Κύριε, θα μου φτάσουν τα δόντια. Είναι για τις περιπτώσεις που από κάτω έχει κενό. Δεν νομίζω, παιδιά, ότι γίνεται αυτό που λέτε. Θες να δοκιμάσουμε κάπου που έχει υποτιθέμενο κενό? Καλά, το έκανα το σκάω από το σχολείο να πάω για κοπάνω. Έπειτα μου φόρησαν το παλμογράφο και το ρολόι που το μετράει και μου έδειξαν μια συγκεκριμένη διαδρομή που θα έπρεπε να την πάω, χωρίς να περάσω τους 150 σφιγμούς. Που ρε παιδιά δεν ξέρω, τα έτρεχα στο ενδιάμεσο, έτρεχα. Δεν ήταν εύκολο. Έχασα. Έχασα εγώ, αλλά και έρθει το θέαμα. Να βγάλω τα ρούχα μου, περνάω. Τι έχουμε μετά? Όχι σήμερα. Θα δω.